Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα για να μην πλατιάσουμε το χερούλι. Το χερούλι, τι κάνουμε? Αφήνουμε αρκετή κλωστούλα. Αυτή θα τη χρειαστούμε για να ράψουμε το πάνω μέρος του χερουλιού. Για το κάτω που θα ραφτεί πάνω στην τζόχα πρέπει να το ράψουμε με κλώστη και βελόνα. Φυσικά πολύ σταθερά. Λοιπόν, αφήνουμε λίγο νήμα. Και εκεί καλά είναι. Και βάζουμε 4 θηλίτσες. Αυτή τη στερεώνουμε. 1, 2, 3, 4 και μία για το γύρισμα 5. Λοιπόν, μπαίνουμε και κάνουμε 5 σειρές άριχτα με τις 4 θηλίτσες μας. 1. Λοιπόν, μία σειρά, μία σειρά. 2 σειρές. Ωραία. Λοιπόν, 3 σειρές. Πάμε στην τέταρτη για το γύρισμα. Λοιπόν, 4. Και πάμε τώρα στην πέμπτη. 5. Κάνουμε 5 για να φτάσει κάτω. Να φτάσει μέχρι την τζόχα. Αυτό μας ενδιαφέρει, γι' αυτό κάνουμε 5. Αν δεν έχουμε τόσο χοντρή πατούρα πάνω στην τσάντα, μπορεί να κάνουμε 4. Λιγότερες, έτσι. Λοιπόν, στην επόμενη σειρά κάνουμε μία αύξηση στην αρχή και μία αύξηση στο τέλος και τις κάνουμε 6. Δηλαδή, πατάμε στον πρώτο πόντο 2 φορές. 1, 2. 2 στους επόμενους 2. 1, 2. Και 2 μαζί στον τελευταίο. 1, 2. Εδώ λοιπόν τώρα τι κάνουμε? Το γυρίζουμε, το κάνουμε κουρμπίτσα που λέμε, έτσι. Και μπαίνουμε. Το βλέπετε τα σπαγκάκια αυτά? Αυτά. Εδώ. Λοιπόν, κοιτάξτε τα καλά παιδιά. Και κάνουμε 1. Όπου βλέπουμε σπαγκάκια. Το βλέπετε? 2. Σπαγκάκι. Τα βλέπετε? Τα σπαγκάκια. Εμένα αυτό με ενδιαφέρει, να τα δείτε. Λοιπόν, εδώ. Τώρα όσο πηγαίνουμε προς τα επάνω θα φαίνονται ακόμη πιο καλά, έτσι. Να το. Λοιπόν, εδώ. Να το επόμενο. Είναι λίγο σκούρο το χερούλι. Λοιπόν, εδώ. Το βλέπετε? Εκεί. Εδώ. Εδώ. Τα πάνω σπαγκάκια. Λοιπόν, εδώ. Πάμε λίγο να καταλάβετε ποια σπαγκάκια πιάνουμε. Πάμε εδώ. Βλέπετε? Εκεί. Και εδώ. Και έτσι δημιουργούμε το χερούλι μας. Να το. Στην πάνω μεριά θα βρίσκετε τα σπαγκάκια. Εσείς θα τα πηγαίνετε περιστροφικά. Να το. Το πάνω σπαγκάκι. Βλέπετε? Να το. Βγαίνει μόνο του. Εντάξει? Λοιπόν, εγώ θέλω τώρα να μου κάνετε 22 εκατοστά. Όπα, μην πιάσουμε και το πίσω. Το ένα πιάνουμε. Λοιπόν, 22 εκατοστά το χερουλάκι μας αυτό. Μόλις φτάσετε στα 22 εκατοστά, θα ανοίξουμε να σας πω πώς θα κάνουμε αυτό το πραγματάκι, την πατουρίτσα και από την άλλη πλευρά, ώστε να μπορούμε να το ράψουμε πάνω στην τσάντα, έτσι. Λοιπόν, όπου βλέπετε σπαγκάκι, το πάνω σπαγκάκι, το βλέπετε? Να το, μπαίνετε μέσα και το πλέκετε. Το πάνω σπαγκάκι. Έτσι, λοιπόν, συνεχίστε και ανοίγω να σας δείξω μετά πώς θα το κλείσουμε. Φτάσαμε στα 22 εκατοστά, να το και το άλλο μας χεράκι. Λοιπόν, τώρα πώς θα το κάνουμε ίσιο? 1 στον αέρα. 1. 2.
3, 4, 5, 6. Εκεί. 1 στον αέρα πάλι, γυρνάμε πίσω. 1, 2, 3. Το ισιώσαμε τώρα, το καταλάβατε. 4, 5, 6. Τι είχαμε πει στην αρχή, τι κάναμε, το θυμόσαστε από την άλλη πλευρά, από την πλευρά που ξεκινήσαμε. Τα 6, τα 4 τα κάναμε 6. Άρα εδώ τώρα δεν θα πρέπει τα 2 ακριανά να τα κλείσουμε, 2 από εδώ και 2 από εκεί να τα ξανακάνουμε 4. Πρέπει. Οπότε, 1 και 1 τα κλείνουμε μαζί και γίνεται 1. Τα 2 επόμενα τα πλέκουμε κανονικά. Και τα 2 τελευταία τα κλείνουμε μαζί. 1, και 1, 2. Να το. Και γίναν 4. Πόσες σειρές κάναμε στην αρχή? 5 δεν είχαμε κάνει? Δεν θα πρέπει να κάνουμε 5 και από εδώ τώρα? Λοιπόν, πάμε τώρα. 1, 2, 3, 4. Είναι η πρώτη σειρά αυτή. Μία σειρά. Γύρισμα. 2 σειρές. 3 σειρές. 4 σειρές. 5 σειρές. Τελειώσαμε το χερούλι το δεύτερο. Λοιπόν, εδώ τώρα το κόβουμε σαν το άλλο λίγο πιο μακρύ. Δηλαδή, ας το κόψουμε εδώ. Καλά είναι. Και το τραβάμε και έχουμε τελειώσει και το δεύτερο χερούλι μας. Λοιπόν, εδώ είναι το ένα μας χερούλι και εδώ είναι το άλλο μας χερούλι. Εντάξει, έτσι είναι. Ωραία. Λοιπόν, τώρα λοιπόν που τα έχουμε έτοιμα, θα πάμε να τα βάλουμε επάνω στην τσάντα μας. Τι θέλω να μου κάνετε? Εκεί. Λοιπόν, εδώ είναι η πατούρα μας. Εμένα θέλω αυτό εδώ να κουμπίσει εδώ, εκεί, το βλέπετε? Εκεί. Πρόσωπο εδώ, εκεί. Αλλά το κάτω μέρος, θα βάλουμε τις καρφίτσες μας, λοιπόν, εκεί να είναι δηλαδή περίπου στη μέση, λίγο πιο δεξιά από το ποντοδείκτη μας, έτσι. Λοιπόν, το βάζουμε το ένα εδώ, όπου θα μου το ράψετε γύρω με αυτή την κλωστούλα, θα την περάσετε, δηλαδή θα ράψετε αυτό το κομμάτι, θα μου ράψετε εδώ, θα μου ράψετε εδώ και θα την κόψετε. Στην κάτω μεριά όμως θα πρέπει να μου το ράψετε με βελόνα και κλωστή καλά επάνω στην τζόχα, για να είμαστε σίγουροι ότι θα κρατηθεί. Πάμε λοιπόν. Εδώ. Έτσι θα κάνουμε τώρα και το από εκεί χερούλι, έτσι. Λοιπόν και το άλλο μας χεράκι, περίπου εκεί. Γι' αυτό έχουμε βάλει εκεί, να είναι ακριβώς πρόσωπο εδώ, έτσι. Βάζουμε πάλι μια καρφιτσούλα. Εδώ. Εκεί. Και αυτό το ράβουμε επάνω στην τζόχα καλά με βελόνα και κλωστή. Τα υπόλοιπα κομμάτια, δηλαδή έτσι, έτσι και έτσι, το ράβουμε με αυτό, με τη μαλλιοβελόνα μας, έτσι. Δηλαδή, αυτό το κομμάτι εδώ, αυτό εδώ και αυτό εδώ με τη μαλλιοβελόνα. Εδώ το κάτω κομμάτι, αυτό, θα το ράψουμε με βελόνα και κλωστή,
καλά. Πολύ καλά, έτσι. Λοιπόν, στάσου να βάλουμε και μια καστούλα εδώ. Το ίδιο θα μου κάνετε και στο άλλο χερούλι από την άλλη πλευρά, ακριβώς. Και μετά ανοίγουμε να ολοκληρώσουμε τη ζαντούλα μας. Να το, κοιτάξτε τι ωραία που είναι. Δεν είναι υπέροχη? Θα μπει και το άλλο τυχεράκι από εκεί και θα ολοκληρώσουμε το πάνω μέρος του σακιδίου μας. Έτσι. Λοιπόν, ράψτε αυτό το χερούλι. Ράψτε μου και το άλλο χερούλι. Βλέπετε τι ωραία που στέκεται. Λοιπόν, ράψτε μου και το άλλο χερούλι και ανοίγουμε για να την ολοκληρώσουμε. Εντάξει. Λοιπόν, ράψαμε και τα χερουλάκια μας. Να τα. Η τσαντούλα μας είναι έτσι. Δεν είναι υπέροχο το σακιδιό μας?